τάξη και χάος. Αυτό είναι το δίπολο μέσα από το οποίο ερμηνεύεται συχνά η δεύτερη ταινία της τριλογίας του Νόλαν. Από τη μία έχουμε το σκοτεινό υπότι, έναν άνθρωπο ο οποίος προσπαθεί να αποτρέψει την καταστροφή της πόλης του με τεράστιο προσωπικό κόστος. Από την άλλη έχουμε έναν μανιακό αντίπαλο, ο οποίος απολαμβάνει να ανατρέπει τις προσδοκίες μας και να βλέπει την Gotham να βυθίζεται στην ανομία. Ωστόσο, μπορούμε ίσως να δούμε την ταινία και από ένα άλλο πρίσμα, από την οπτική γωνία της αγάπης εναντίον του κινησμού. Ο Batman δεν είναι ένας απλός αστυνομικός, όπως και ο Joker δεν είναι ένας απλός εγκληματίας. Αυτοί οι δύο φαίνεται να μοιάζουν μεταξύ τους πολύ περισσότερο από όσο νομίζουμε. Μάλιστα, ίσως αυτή η ομοιότητά τους να είναι το κλειδί για να καταλάβουμε γιατί ο Batman καλείται να θυσιάσει το ίδιο του το σύμβολο αργότερα στην ταινία. Και τέλος, αξίζει να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε γιατί η μορφή του Joker μοιάζει σήμερα περισσότερο οικία από όσο θα θέλαμε να παραδεχτούμε. Ας δούμε λοιπόν τι μπορεί να αποκαλύψει ένα κινηματογραφικό αριστούργημα για τον κόσμο στον οποίο ζούμε. Το πρωτείο του κάλους. Στο τέλος της πρώτης ταινίας, ο λοχαγός Γκόρντον φαίνεται να προβληματίζεται από αυτό που ονομάζει κλιμάκωση. Κάθε νέα δύναμη γεννά μια αντίδραση. Αν η αστυνομία αποκτήσει καλύτερο οπλισμό, τότε θα κάνει το ίδιο και το οργανωμένο έγκλημα. Αν η Gotham αποκτήσει ένα σύμβολο ελπίδας όπως αυτό του Batman, τότε και ο υπόκοσμος θα δημιουργήσει κάτι αντίστοιχο για να το πολεμήσει. Κάθε εξαίρεση δηλαδή συχνά γεννάει μια άλλη. Έτσι λοιπόν, η δεύτερη ταινία ξεκινά δείχνοντάς μας μια ληστεία σε μια μεγάλη τράπεζα. Στην αρχή, η ληστεία φαίνεται να διαπράττεται από μια οργανωμένη συμμορία. Φανταζόμαστε ίσως ότι πρόκειται για μια ομάδα ανθρώπων που τρομοκρατεί την πόλη εδώ και χρόνια. Όμως δεν είναι ακριβώς έτσι. Κάθε μέλος της συμμορίας φαίνεται να λειτουργεί αποκλειστικά και μόνο για τον εαυτό του. Σε τέτοιο βαθμό μάλιστα, ώστε ο κάθε εμπλεκόμενος να έχει συμφωνήσει εκ των προτέρων να εξουδετερώσει κάποιο άλλο μέλος της ομάδας όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή. Αυτό συνεχίζεται μέχρι να φτάσουμε στον τελευταίο άνθρωπο που παραμένει όρθιος, τον αρχηγό. Έναν μυστηριώδη άνδρα με μια μάσκα. Αυτός είναι ο Τζόκερ. Ο χαρακτήρας του Τζόκερ είναι ενιγματικός. Δεν γνωρίζουμε σχεδόν τίποτα για το παρελθόν του. Το μόνο που βλέπουμε είναι δύο τεράστιες σουλές χαραγμένες στο πρόσωπό του. Όταν οι άλλοι τον ρωτούν για αυτές, δίνει κάθε φορά μια διαφορετική εξήγηση. Στη μία εκδοχή μιλάει για έναν βίαιο πατέρα που του παραμόρφωσε το πρόσωπο σε μια έκρηξη θυμού. Στη δεύτερη ισχυρίζεται ότι χάραξε ο ίδιος το πρόσωπό του για να συμμεριστεί τον πόνο της τραυματισμένης γυναίκας του. Ποια από τις δύο ιστορίες είναι αληθινή? Ίσως καμία, και μάλλον αυτό είναι το νόημα. Ο Τζόκερ φαίνεται να προσπαθεί διαρκώς να ανατρέψει την ικανότητά μας να τον κατανοήσουμε και να τον κατηγοριοποιήσουμε. Ωστόσο, είναι δύσκολο να πούμε ότι αποτελεί απλώς έναν φορέα του χάους. Στη διάρκεια της ταινίας δρά με εξαιρετική στρατηγική σκέψη. Καταφέρει να πείσει τη μαφία της Gotham να δουλέψει για το σκοπό του, οργανώνει τη σύλληψή του από την αστυνομία και προβλέπει τις αντιδράσεις των αντιπάλων του. Σχεδιάζει περίπλοκα ηθικά διλήμματα για να φέρει τους πρωταγωνιστές σε δύσκολη θέση. Είναι εξαιρετικά μεθοδικός και πρακτικός. Συχνά σκέφτεται αρκετά βήματα μπροστά από όλους τους υπόλοιπους χαρακτήρες. Το παράδοξο όμως είναι ότι ο απότερος σκοπός του δεν μοιάζει με εκείνον ενός συνηθισμένου εγκληματία. Δεν κάνει όσα κάνει για να πλουτίσει ή να αποκτήσει εξουσία. Αντιθέτως, όταν αποκτά αμύθιτο πλούτο, επιλέγει να τον κάψει ολοσχερός, σαν να προσφέρει μια θυσία σε κάτι. Σαν να λέει πως ακόμα και κάτι τόσο πρακτικό όσο ο πλούτος δεν είναι αυτό που κινεί πραγματικά τον κόσμο του. Αν όμως δεν το κάνει για το χρήμα, τότε γιατί το κάνει? Ο Τζόκερ προσπαθεί να αποδείξει ότι ο κόσμος είναι πολύ πιο ρηχός από όσο νομίζουμε. Ότι η ηθική είναι συχνά ένα θέατρο που κατασκευάζουν οι άνθρωποι για να γίνονται αρεστοί στους γύρω τους. Ότι τα σύμβολα και τα υψηλά ιδανικά
Δεν είναι παρά αφελείς ιστορίες που λέμε στον εαυτό μας, χωρίς καμιά πραγματική υπόσταση, χωρίς καμιά αξία. Το κάλος είναι ένα παραμύθι. Ο Τζόκερ λοιπόν δεν είναι απλώς ένας φορέας του χάους όπως ισχυρίζεται ο ίδιος. Είναι κάτι πιο ύπουλο. Είναι μια δύναμη ακραίου κινησμού. Το ενδιαφέρον είναι πως κατανοώντας καλύτερα τον Τζόκερ μπορούμε ίσως να δούμε πιο καθαρά και τον ρόλο που παίζει ο Batman. Αν το σκεφτούμε, αυτοί οι δύο έχουν πολλά κοινά. Είναι και οι δύο απίστευτα ικανοί και πειθαρχημένοι. Είναι και οι δύο άνθρωποι που λειτουργούν με ακραίο τρόπο. Ακολουθούν το μονοπάτι της εξαίρεσης. Κανένας από τους δύο δεν μπορεί να κατηγοριοποιηθεί πλήρως. Ο Batman δεν είναι ούτε αστυνομικός, ούτε δικαστής, ούτε στρατιώτης. Είναι κάτι ενδιάμεσο. Το ίδιο και ο Τζόκερ. Δεν είναι απλός εγκληματίας, δεν είναι μαφιόζος και δεν είναι ένας πολιτικός επαναστάτης. Είναι κάτι που ζει ανάμεσα σε κόσμους. Αν τους περιγράφαμε με απλά λόγια, θα λέγαμε πως είναι και οι δυο τους περίεργοι. Και αυτό ακριβώς προσπαθεί να δείξει ο Τζόκερ στον Batman. Στην περίφημη ανάκριση στο αστυνομικό τμήμα, λέει στον Μπρους πως οι άνθρωποι τον βλέπουν σαν ένα τέρας, σαν μια παράξενη φιγούρα που ποτέ δεν θα εμπιστευτούν πλήρως. Και εν μέρει ίσως έχει δίκιο. Ο Batman δεν ανήκει πραγματικά πουθενά. Όμως εδώ εμφανίζεται η μεγαλύτερη διαφορά ανάμεσα στους δύο χαρακτήρες. Ο Τζόκερ υπερβαίνει τις κατηγορίες με σκοπό να τις ανατρέψει, να τις γελιοποιήσει και τέλος να τις καταστρέψει. Ο Batman υπερβαίνει τις κατηγορίες με σκοπό να καλύψει τον χώρο που αυτές αδυνατούν να καλύψουν από μόνες τους. Ο ένας βλέπει τα όρια των κοινωνικών θεσμών και συμπεραίνει ότι όλα είναι μάταια. Ο άλλος βλέπει τα ίδια όρια και αποφασίζει να αναλάβει ο ίδιος το κόστος του περιορισμού τους. Και ίσως τελικά αυτή να είναι η βαθύτερη διαφορά ανάμεσα στον κινησμό και την αγάπη. Ο κοινικός άνθρωπος κοιτάζει την ατέλεια του κόσμου και αποφασίζει να αποσύρει την πίστη του. Ενώ ο άνθρωπος που αγαπά κοιτάζει την ίδια ατέλεια και επιλέγει να υπηρετήσει τον ίδιο κόσμο παρά τις αδυναμίες του. Σκέψου τη δικιά σου καθημερινότητα. Ένας άνθρωπος μπορεί να απογοητευτεί από μια σχέση και να καταλήξει ότι η αγάπη είναι απλώς ένα παραμύθι. Ένας άλλος μπορεί να περάσει την ίδια απογοήτευση, αλλά να συνεχίσει να πιστεύει ότι η αγάπη αξίζει τον κόπο παρά τις δυσκολίες της. Μάλλον ο ρόλος που επιτελεί ο Batman σε ολόκληρη την ταινία είναι ακριβώς αυτό. Μια έκφραση δηλαδή γνήσιας αγάπης για την πόλη του. Αλλά τέτοια παραδείγματα μπορούμε να τα βρούμε και στην καθημερινότητά μας. Σκέψου έναν μεγαλύτερο αδελφό που μετά την απώλεια των γονιών του αναγκάζεται να γίνει ταυτόχρονα πατέρας, προστάτης, αλλά ακόμα και δάσκαλος για τα μικρότερα αδέλφια του. Δεν πάβει να είναι αδελφός, όμως επιλέγει προσωρινά να ζήσει ανάμεσα σε κόσμους, να αναλάβει ευθύνες που κανονικά δεν αντιστοιχούν στον ρόλο του. Και αυτό ώστε να καλύψει ένα κενό που δεν μπορεί να καλυφθεί αλλιώς. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με τον ίδιο τον Μπρους. Υπό φυσιολογικές συνθήκες, ο ρόλος του θα ήταν εκείνος ενός ευεργέτη που βοηθά την πόλη του μέσα από τους θεσμούς της. Όμως η Gotham βρίσκεται πλέον σε τόσο βαθιά κρίση, ώστε αναγκάζεται προσωρινά να γίνει κάτι παραπάνω. Και αυτό το κάνει για έναν και μόνο λόγο. Την αγάπη. Σε αυτό το σημείο αξίζει να μιλήσουμε και για τον άλλο μεγάλο χαρακτήρα της ταινίας, τον Harvey Dent. Ο Harvey είναι ένας νεαρός εισαγγελέας που φαίνεται αποφασισμένος να πατάξει το έγκλημα μέσα από τους ίδιους τους θεσμούς της Gotham, όσο διεφθαρμένοι κι αν είναι αυτοί. Είναι θαραλέος, αποφασιστικός και όταν ο Bruce τον αντικρίζει για πρώτη φορά, σχεδόν συγκινείται. Βλέπει κάτι που είχε χρόνια να δει. Βλέπει το μέλλον της Gotham. Σκέφτεται πως ίσως οι θεσμοί της πόλης μπορούν να αρχίσουν ξανά να παράγουν έντιμους και ικανούς ανθρώπους. Ανθρώπους που μπορούν να επαναφέρουν την κανονικότητα. Ωστόσο ο Χάρβι περνά μια τεράστια δοκιμασία. Η γυναίκα που αγαπά δολοφονείται και έτσι ο Τζόκερ καταφέρνει τελικά να κάνει αυτό που προσπαθούσε να αποδείξει σε όλη την ταινία, να μετατρέψει έναν λαμπερό άνθρωπο σε έναν κοινικό. Ο Χάρβι πάβει να πιστεύει στη δικαιοσύνη και στους θεσμούς. Χάνει και την πίστη του σε κάποιο ανώτερο ιδανικό. Αρχίζει να πιστεύει ότι τα πάντα καθορίζονται από μια ψυχρή και απρόσωπη τύχη. Έτσι ο λευκός υπότης της Gotham φαίνεται τελικά να πεθαίνει. Και εδώ είναι που ο Bruce παίρνει ίσως τη σημαντικότερη απόφαση ολόκληρης της ταινίας.
καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να αφήσει αυτό που εκπροσωπούσε ο Χάρβεϊ να χαθεί. Και αυτό μπορεί να το αποτρέψει με έναν μόνο τρόπο. Να πείσει την Gotham πως ο Χάρβεϊ δεν διεφθάρει ποτέ. Πως τα εγκλήματα των τελευταίων ωρών δεν έγιναν από εκείνον. Πως ο πραγματικός ένοχος ήταν ο Batman. Αλλά γιατί το κάνει αυτό? Δεν θα ήταν προτιμότερο να παραμείνει άθικτο το σύμβολο του Batman? Δεν θα μπορούσε απλώς να προσπαθήσει να βρει κάποιον νέο Χάρβεϊ χωρίς να διαφθείρει την εικόνα του σκοτεινού υπότη? Ο Bruce φαίνεται να καταλαβαίνει κάτι πολύ σημαντικό. Ένα ιδανικό είναι μάταιο αν δεν μπορεί να εμπνεύσει κάποιον να το μιμηθεί. Και ο Batman δεν είναι σύμβολο προς μίμηση. Είναι μια εξαίρεση, μια σχεδόν ανεπανάληπτη μορφή που εμφανίζεται σε μια πολύ συγκεκριμένη στιγμή για να καλύψει μια πολύ συγκεκριμένη ανάγκη. Σκέψου την ίδια τη ζωή του Bruce. Φορά διαρκώς μια μάσκα. Δεν μπορεί να αποκτήσει μια σταθερή προσωπική ζωή. Δεν μπορεί να γίνει σύζυγος. Ζει μόνιμα στο όριο. Ο Χάρβεϊ όμως είναι διαφορετικός. Είναι κάτι που μπορεί να μιμηθεί πολύ ευκολότερα κάποιος. Είναι ένας εισαγγελέας με σταθερή προσωπική ζωή και ανθρώπινες σχέσεις. Πιθανόν ένας άξιος μελλοντικός πολιτικός. Ο Bruce καταλαβαίνει λοιπόν ότι είναι πολύ σημαντικότερο να προστατεύσει εκείνο το ιδανικό που μπορεί να εμπνεύσει 100 νέους Harvey Dent παρά εκείνο που θα γεννούσε έναν ακόμη Batman. Έτσι λοιπόν αρχίζει να φαίνεται η πραγματική δύναμη του κινησμού. Όπως έπεσε ο Χάρβεϊ, συχνά μπορούμε να πέσουμε κι εμείς οι ίδιοι. Και αν πέσουμε πολύ μαζί, τότε η πραγματικότητα γύρω μας αρχίζει σιγά σιγά να αλλάζει προς το χειρότερο. Σκέψου πόσο έχει πληγεί στον κόσμο μας σήμερα η εμπιστοσύνη στα ιδανικά. Όπως ο Τζόκερ, συχνά γελιοποιούμε τα σύμβολα που σε προηγούμενες γενιές έδιναν θάρρος στους ανθρώπους. Μας είναι πολύ πιο δύσκολο πλέον να μιμηθούμε αυτό που κάποτε μας ενέπνεε συλλογικά. Και ίσως εδώ να φαίνεται γιατί το κάλος κατέχει το πρωτείο στον τρόπο που βλέπουμε τον κόσμο. Το κάλος αποτελεί την πηγή όλων όσων θεωρούμε άξια θαυμασμού και άξια μίμησης. Είναι αυτό που σηκώνει το βλέμμα μας προς τα πάνω. Και όταν χαθεί αυτή η κοινή πηγή έμπνευσης, αρχίζει να χάνεται και ο κοινός μας στόχος, το συλλογικό νόημα. Ο καθένας μας αρχίζει να χτίζει τον δικό του ηθικό κώδικα με βάση αυτό που τον εμπνέει προσωπικά. Όπως ακριβώς ο Χάρβεϊ αποφάσισε να κτίσει μια δικιά του ηθική γύρω από το τυχερό νόμισμα του πατέρα του. Έτσι αρχίζουμε να ερμηνεύουμε τα πάντα μόνο μέσω του δικού μας πρίσματος. Όμως οι θεσμοί της πολιτείας δεν μπορούν να λειτουργήσουν με βάση την προσωπική ηθική του κάθε πολίτη. Γι' αυτό και αρχίζουν σταδιακά να καταρρέουν. Ως αποτέλεσμα αυτού, το κάθε κράτος μετατρέπεται σιγά σιγά από χώρο κοινωνίας και κοινού προσανατολισμού σε έναν χώρο όπου ο κάθε άνθρωπος ακολουθεί το δικό του δίκαιο, τη δικιά του ηθική γλώσσα, σαν μια Βαβέλ. Ίσως αυτός να είναι ο πραγματικός στόχος του κινησμού, όχι απλώς να μας κάνει λιγότερο ηθικούς, αλλά να μας κάνει να πάψουμε να πιστεύουμε ότι υπάρχει κάτι πραγματικά άξιο θαυμασμού και μίμησης. Και εδώ έρχεται ένα από τα βαθύτερα ερωτήματα της ταινίας. Μπορεί τελικά η παραμονή στο ιδανικό να επιβιώσει σε έναν κόσμο που γελά με τα σύμβολα? Η απάντηση που δίνει ο Batman είναι πως ναι, αλλά μόνο αν υπάρχουν ακόμη άνθρωποι πρόθυμοι να υπηρετήσουν έναν κόσμο ατελή, χωρίς όμως να χάσουν την πίστη τους. Ο Χάρβεϊ λέει μια φράση στην αρχή της ταινίας, ότι ένας άνθρωπος είτε πεθαίνει ως ήρωας, είτε ζει αρκετά ώστε να δει τον εαυτό του να μετατρέπεται σε κάτι κακό. Και πράγματι, ο Χάρβεϊ είδε αυτή τη φράση να επιβεβαιώνεται στη δική του ζωή. Όμως αυτό δεν σημαίνει πως πρόκειται για μια γενική αλήθεια. Η ηρωική απόφαση δεν σημαίνει απαραίτητα πως κάποιος πρέπει να φορέσει τη στολή ενός υπερήρωα και να αρχίσει να πολεμά εγκληματίες. Τις περισσότερες φορές, αυτό που αντιλαμβανόμαστε ως ηρωικό είναι κάτι πολύ πιο καθημερινό. Είναι η απόφαση να παραμείνει κανείς σε μια δύσκολη κατάσταση χωρίς να χάσει την ελπίδα του. Χωρίς να αφήσει τον κινησμό να τον διαφθείρει. Ο Τζόκερ περνά ολόκληρη την ταινία προσπαθώντας να αποδείξει ότι κάθε άνθρωπος, αν πιεστεί αρκετά, θα πάψει να προσπαθεί. Ότι τελικά όλοι θα επιλέξουν τον εαυτό τους και πως τα ιδανικά είναι απλώς ένα προσωπείο που καταρρέει τη στιγμή της κρίσης. Όμως ο κόσμος της Gotham αρνείται να ενδώσει. Οι επιβάτες των δύο πλοίων επιλέγουν να μην ανατινάξουν ο ένας τον άλλον, παρόλο που ο φόβος και η αυτοσυντήρηση θα μπορούσαν εύκολα να τους οδηγήσουν εκεί. Παίρνουν ένα ρίσκο προς την ελπίδα
Κάνουν αυτό που ονομάζουμε άλμα πίστεως. Και ίσως τελικά αυτό να είναι το βαθύτερο μήνυμα της ταινίας. Ότι η παραμονή στο κάλος δεν δοκιμάζεται πρωτίστως όταν όλα πάνε καλά, αλλά αποκαλύπτεται κυρίως τη στιγμή που οι συνθήκες σε πιέζουν να το εγκαταλείψεις. Όμως εσύ επιλέγεις να παραμείνεις.